Εκ μέρους του μοναχείου Κορίνθου, ο κύριος Μανάρχης, ο αντιπρίδαχος του Μερικού Σώματος, τον Δόσπο Ναγιώτης, οι συνάδελφοί μου, όλοι εδώ και εγώ, θα θέλουμε να σας καλωσορίσουμε στη σημερινή εκδήλωση με τον τίτλο «Προσέχομαι, θέλω, νοιάζομαι». Είμαστε εδώ σήμερα για να συζητήσουμε κάποια θέματα, τα οποία είναι απόλυτα βέβαιοι ότι σας έχουν απασχολήσει τον καθένα και την καθημερινή από εσάς ξεχωριστά. Τα θέματα αυτά έχουν να κάνουν κυρίως με την προστασία της ανθρώπινης ζωής στη θάλασσα, τη μείωση των ατυχημάτων και των πυγμών, όπως επίσης και την προστασία του θαλασσίου περιβάλλοντος. Καλημέρα από μένα, καλημέρα σε όλα τα παιδιά, σε όλους τους συμμετεχόμενους. Και φυσικά να πω έτσι ένα. Βλέπω πολλά χαμόγελα έτσι τελείως και είναι πολύ ευχάριστο. Λοιπόν, να πω ότι συγχαρητήρια για αυτή την εκδήλωση, μια πολύ σημαντική εκδήλωση, η οποία λαμβάνει η χώρα εδώ στο χώρο αυτό, που πραγματικά θα πρέπει να το διευρύνουμε, δηλαδή να μην είναι μια εκδήλωση που θα είναι μόνο για τα δύο σχολεία, θα πρέπει να είναι για όλα τα σχολεία, για όλα τα σχολεία νομού Κορινθίας, και το λέω αυτό απευθυνόμενος και στον κύριο Λιμενάρχη και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεται εδώ, που έχει συμμετοχή σε αυτή την εκδήλωση. Είναι κάτι πολύ σημαντικό για εμάς. Θέλουμε να συνεχίσουμε τη συνεργασία αυτή και πραγματικά εμείς υποσχόμαστε ότι σαν διεύθυνση της Πρωτοβάθμιας για την διεύρυνση αυτής της εκδήλωσης όπως το προηγούμενο σε όλα τα σχολεία. Και στον κύριο Αντιπρίδαχο, πραγματικά ειλικρινά νιώθω πάρα πολύ όμορφα όταν μιλάμε για τέτοια εκδήλωση που έχουμε αυτή τη στιγμή το καλοκαίρι μπροστά μας. Είναι δικό μας το καλοκαίρι, παιδιά. Θα πρέπει να το απολαύσουμε, θα πρέπει να το χαρούμε και για να το μπορέσουμε να το απολαύσουμε και να το χαρούμε, θα πρέπει αυτό να γίνει μέσα από το ότι προσέχω, μαθαίνω, νοιάζομαι. Αυτό το οποίο πραγματικά μας οδηγεί στο ότι τη θάλασσα δεν πρέπει να τη φοβόμαστε σε καμία περίπτωση. Τη θάλασσα πρέπει να την αγαπάμε, δεν τη φοβόμαστε, αλλά πρέπει να τη σεβόμαστε. Γιατί ο σεβασμός στη θάλασσα πραγματικά δείχνει πόσο πραγματικά την έχουμε αγαπήσει και πόσο πραγματικά προσέχουμε για να μπορούμε να απολαύσουμε όλα αυτό που μας δίνει η θάλασσα. Είμαστε σε μια περιοχή, εδώ όπως είναι η Κορινθία, που έχουμε την μεγαλύτερη ακτογραμμή από εδώ μέχρι το Δερβαίνι, και το λέω έτσι τελείως σημαντικά, γιατί όλοι μας έχουμε μια. Να πω ότι όλοι μας κάνουμε το μπάνιο σε όλες τις παραλίες εδώ της περιοχής μας. Ξέρω πολύ καλά ότι δεν πάμε μόνο εδώ στην Κόρυφο. Ξέρω ότι πάμε και σε όλη την ακτογραμμή, όπως είπα, απέναντι στη Λουκάκη. Πρέπει λοιπόν να σεβόμαστε όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται και κυρίως να ακούσουν αυτά που θα μας πούνε τώρα εδώ οι ειδικοί. Να τα ακούσετε με μεγάλη προσοχή και να τα λάβετε υπόψη σας. Και κυρίως αυτό που ακούσατε προηγουμένως, να κάνετε και τις απορίες που έχετε, να ζητήσετε δηλαδή απαντήσεις στα ερωτήματά σας. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε τι γίνεται για να μπορέσουμε με αυτό το σκεπτικό να απολαύσουμε το καλοκαίρι μας χωρίς να έχουμε δυσάρεστο απολύτως τίποτα. Καλημέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε, κύριε Διευθυντά, που συντονίσατε όλη αυτή την συμμετοχή σήμερα. Ευχαριστούμε τους φίλους μας εκπαιδευτικούς, όλους εσάς, δημιουργούς μας φίλους, για να συνεχίσουμε με την παρουσίαση που έχουμε να κάνουμε σήμερα. Το αντικείμενο αναπτύχθηκε από τη συνάδελφο. Όλο το υπόλοιπο κομμάτι της παρουσίασης θα σας τώρα σε άμεσο χρόνο από τη συνάδελφο θα παρουσιαστεί με αναλυτικό τρόπο, ώστε εμείς, φεύγοντας από εδώ σήμερα, να έχουμε στο μυαλό μας μερικά πράγματα που ίσως δεν τα είχαμε ξανακούσει ποτέ. Σας ευχαριστώ πολύ και να περάσουμε με την ευθύνη της παρουσίας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Λιμενάρχη, που είναι πάντα δεκτικός και μας δίνει τη δυνατότητα να έρθουμε σε επαφή με τους μας φίλους. Να σας μάθουμε ό,τι μπορούμε, αλλά να μας μάθετε κι εσείς. Διαβάζουμε και θα αναλύουμε. Στην παραλία, προστατεύουμε από τον ήλιο με γυαλιά ηλίου, αντιλιακό και καπέλο.
Γνωρίζουμε ότι ο ήλιος έχει ευεργετικές αλλά και βλαβερές ιδιότητες. Η θερμότητά του μας βοηθάει σε μυοσκελετικούς πόνους, αρθρίτιδα, μας ενεργοποιεί την παραγωγή βιταμίνης D, που είναι πολύ απαραίτητη για τον ανθρώπινο οργανισμό και τα οστά του, ανεβάζεται τα επίπεδα ορμόνης της χαράς και μας κάνει να νιώθουμε χαρά και ευεξία.